και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ανάπλαση. Μια εκπομπή που επιμελείται το Κέντρο Πλαστικής Χειρουργικής Αισθητική Ανάπλαση, ασχολείται με θέματα υγείας και ευζοίας γενικότερα και φιλοξενεί το New TV. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μέσα από το site μας, το email, το Facebook, το YouTube, το Twitter, να μας πείτε τι σας απασχολεί, να μας θέσετε τα ερωτήματά σας, να μας πείτε τη γνώμη σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μεταμόσχευση μαλλιών. Κοντά μας γι' αυτό ο κύριος Αθανάσιος Χριστόπουλος, πλαστικός χειρουργός, διευθυντής του Κέντρου Πλαστικής Χειρουργικής Αισθητική Ανάπλαση. Καλώς ορίσατε, γιατρέ. Χαίρομαι που βρίσκομαι και πάλι εδώ και μπορούμε να αναλύουμε αυτά τα θέματα. Μπορούμε όλοι, γιατρέ, να κάνουμε μεταμόσχευση μαλλιών? Ποιος είναι κατάλληλος υποψήφιος για μεταμόσχευση μαλλιών? Για παράδειγμα, εσείς μπορείτε να κάνετε μεταμόσχευση μαλλιών. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να διευκρινιστεί πρώτα απ' όλα, ότι δεν είναι όλα τα άτομα κατάλληλα για μεταμόσχευση μαλλιών. Και η πρώτη δουλειά ενός πλαστικού χειρουργού, στον οποίο προσέρχεται κάποιος άνθρωπος για να κάνει μεταμόσχευση μαλλιών, είναι να διακρίνει ποιος είναι κατάλληλος υποψήφιος, ποιος έχει αυτό που λέμε ένδειξη για μεταμόσχευση μαλλιών. Επομένως, δεν συμφωνώ με αυτό που γενικά γίνεται, ότι όλοι όσοι πάνε σε κάποιον για να κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών θεωρούνται ως κατάλληλοι υποψήφοι. Δεν είναι όλοι. Υπάρχουν πάρα πολλές παράμετροι τις οποίες πρέπει να συνεκτιμήσουμε για να αποφασίσουμε εάν ένα άτομο πρέπει να κάνει μεταμόσχευση μαλλιών ή όχι. Για παράδειγμα, πολλοί με ρωτάνε αυτό που είπατε για μένα, γιατί εγώ δεν κάνω. Εγώ είμαι μια χαρακτηριστική περίπτωση. Φυσικά, για να πω την αλήθεια, όσο και αν αυτό μπορεί να φανεί ως έπαρση, δεν θα ήθελα να φανεί ως έτσι. Εάν μπορούσα να κάνω στον εαυτό μου, πιθανόν θα είχα κάνει. Γιατί γνωρίζοντας καλά το αντικείμενο, ξέρω τις λεπτομέρειες και είναι σαν έναν οδηγό, ο οποίος μπαίνει σαν συνοδηγός σε ένα άλλο αυτοκίνητο, αισθάνεται λίγο άσχημα, είναι συνέχεια αγχωμένος για το πώς θα οδηγήσει ο άλλος. Αλλά πέραν αυτού υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Για παράδειγμα, πρέπει κανείς να το επιθυμεί πολύ. Εγώ, για παράδειγμα, δεν το επιθυμώ πολύ. Είμαι εξοικειωμένος με την εμφάνισή μου και δεν το επιθυμώ πολύ. Αλλά θα πρέπει κανείς να το επιθυμεί πολύ. Όταν έρχεται κάποιος στο ιατρείο, η χαρακτηριστική ερώτηση που του κάνω είναι πόσο καιρό το σκέφτεται. Εάν δω ότι είναι κάτι που είναι μια απόφαση της στιγμής, θεωρώ ότι δεν είναι κατάλληλος υποψήφιος, επομένως δεν θα πρέπει να κάνει. Άλλος λόγος είναι όταν δεν έχει καλή δότρια. Για παράδειγμα, η δότρια είναι το πίσω μέρος από το οποίο θα πάρουμε μαλλιά. Εάν δεν έχει καλή και πυκνή δότρια, τότε δεν είναι κατάλληλος υποψήφιος για μεταμόσχευση μαλλιών. Το άλλο θέμα είναι αν έχει καλή δέκτρια. Η δέκτρια είναι το σημείο που θα βάλουμε. Εάν έχει ξεπεράσει ένα βαθμό αρέωσης, πρέπει να έχει ξεπεράσει ένα βαθμό αρέωσης κάποιος για να έχει ένδειξη για μεταμόσχευση μαλλιών. Και μετά παίζουν και διάφορα άλλα πράγματα ρόλο, όπως λόγοι υγείας, λόγοι κατάστασης γενικά του τριχωτού της κεφαλής και διάφορα τέτοια. Επομένως, πρέπει να συμπίπτουν όλοι αυτοί οι λόγοι για να μπορέσει κανείς να πει ότι ναι, πρέπει να κάνω μεταμόσχευση μαλλιών. Άρα το πρώτο που πρέπει κανείς να αναρωτιέται είναι αν είναι κατάλληλος υποψήφιος και όχι να το θεωρεί δεδομένο. Μάλιστα. Και μπορεί να γίνει σε οποιαδήποτε ηλικία αυτή η διαδικασία ή παίζει ρόλο η ηλικία, η ανάπτυξη του ατόμου? Η ηλικία είναι ένας σημαντικός παράγων για να βγάλουμε την ένδειξη, για να πούμε αν κάποιος είναι κατάλληλος υποψήφιος. Για παράδειγμα, γνωρίζουμε ότι στις ηλικίες γύρω στα 18-20, ένας άντρας, όταν μιλάμε για άντρες, θα μιλήσουμε και για γυναίκες βέβαια αργότερα, αλλά εάν μιλήσουμε για τους άντρες, για την απώλεια μαλλιών στους άντρες και συγκεκριμένα για την ανδρογενετικού τύπου αλοπεκία, αυτή που είναι χαρακτηριστικά η ορμονική αλοπεκία, γιατί παρένθεση, πρέπει να ξέρουμε ότι η μεταμόσχευση μαλλιών δεν είναι για όλα τα είδη αλοπεκίας, για όλα τα είδη απώλειας μαλλιών. Είναι μόνο για ανδρογενετικού τύπου. Αυτό το χαρακτηριστικό των ανδρών. Λοιπόν, εάν λοιπόν μιλάμε για ένα νέο άτομο της ηλικίας 18-20 ετών που θέλει να κάνει μεταμόσχευση μαλλιών, που χάνει τα μαλλιά του, να το πούμε έτσι, ίσως δεν είναι καλός υποψήφιος. Αυτές οι ηλικίες χρειάζονται μια ιδιαίτερη σκέψη, μια ιδιαίτερη προσοχή. Γιατί εάν υπάρχει μια γρήγορη τριχόπτωση, μια ταχαίως εξελισσόμενη τριχόπτωση, τότε δεν μπορούμε να προβλέψουμε πώς αυτά τα μαλλιά θα είναι στο μέλλον, σε τι κατάσταση θα είναι το τριχωτό της κεφαλής του στο μέλλον. Και επειδή εδώ θέλουμε να του δώσουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι για πάντα, δεν θα είναι για τα επόμενα 2 και 3 χρόνια ή για να ξεπεράσει το καημό του που έχει εκείνη τη στιγμή.
Μιλάμε για ένα αποτέλεσμα που αυτός ο 20χρονος θα το έχει και όταν θα είναι 80. Επομένως πρέπει να κάνουμε πρόβλεψη και για το μέλλον πώς θα είναι αυτά τα μαλλιά. Σε αυτές τις ηλικίες είναι πολύ δύσκολο να κάνουμε πρόβλεψη για το μέλλον. Επομένως, μπορώ να σας πω ότι από τα άτομα που μου έρχονται σε αυτές τις ηλικίες στο ιατρείο για μεταμόσχευση μαλλιών είναι στη μειοψηφία, η μειοψηφία των ατόμων στην οποία τελικά καταλήγουμε στο να κάνουμε μεταμόσχευση μαλλιών. Μετά τα 25-28 κάπου εκεί βέβαια η τριχοφυΐα κάπως, η απώλεια τριχών κάπως επιβραδύνεται, δεν λέω ότι σταθεροποιείται, λέω ότι επιβραδύνεται και γύρω στα 40 με 45 σχεδόν σταθεροποιείται. Άρα σε αυτές τις ηλικίες από 25 και πάνω είναι πιο εύκολο να αποφασίσουμε μια μεταμόσχευση μαλλιών και πάλι βέβαια με προσοχή, δεν είναι για όλους, το ξαναλέω. Και βέβαια στα άτομα που είναι από 40 και πάνω εκεί μπορούμε να προβλέψουμε με πολύ ακρίβεια το πώς θα εξελιχθεί αυτό και τι δουλειά θα κάνουμε, πώς θα προγραμματίσουμε, πώς θα σχεδιάσουμε την δουλειά μας. Υπάρχουν άτομα δηλαδή που δεν πρέπει να κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών, έχουν αντένδειξη, δεν μπορούν? Υπάρχουν πολλά άτομα που έχουν αντένδειξη, που δεν πρέπει να κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών. Από τα άτομα που μου έρχονται στο ιατρείο, τα 2/3 είναι κατάλληλα, το 1/3 δεν είναι κατάλληλο για μεταμόσχευση μαλλιών και τους το λέω ευθέως, δεν θέλω να κάνω σε οποιονδήποτε, θέλω να κάνω σε αυτόν που πραγματικά έχει ανάγκη από μια τέτοια διαδικασία, που πραγματικά θα ωφεληθεί. Έτσι. Άρα το 1/3 από τα άτομα που έρχονται δεν είναι κατάλληλα. Το άλλο 1/3 είναι απολύτως κατάλληλα και θα ωφεληθούν πολύ. Και υπάρχει και άλλο 1/3 που είναι μεν κατάλληλα, αλλά όμως πρέπει να ξέρουν κάποιες συγκεκριμένες λεπτομέρειες ή μπορεί να έχουν κάποια συγκεκριμένα μειονεκτήματα που θα πρέπει να τα γνωρίσουν. Αυτό που λέμε σχετική ένδειξη ή σχετική αντένδειξη. Άρα τα 2/3 των ατόμων που βλέπω εγώ στο ιατρείο είναι κατάλληλα για να κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών, το 1/3 δεν είναι. Να μας εξηγήσετε όμως λίγο πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Πώς γίνεται. Η μεταμόσχευση μαλλιών έχει μία απλή λογική. Ότι τα μαλλιά τα πίσω που υπάρχουν στην ανδρογενετικού τύπου αλοπαικία δεν πέφτουν ποτέ, γιατί έχουν διαφορετικό επηρεασμό, διαφορετική ευαισθησία, να το πούμε έτσι, στις ορμόνες. Βλέπουμε παράλληλα και εικόνες ως προς το πώς γίνεται. Ακριβώς. Έχουν διαφορετική ευαισθησία στις ορμόνες. Τα μαλλιά αυτά λοιπόν, όταν τα μεταφέρουμε μπροστά, διατηρούν τις ιδιότητες που είχαν στην περιοχή από όπου τα πήραμε. Συνεχίζουν να είναι σταθερά, να μην πέφτουν. Τα μαλλιά αυτά δεν θα πέσουν ποτέ, διότι στην περιοχή από όπου τα πήραμε δεν θα έπεφταν ποτέ. Άρα γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είμαστε σίγουροι. Σε όποια θέση και να τα πάμε δηλαδή δεν πρόκειται να αλλάξουν συμπεριφορά. Ακριβώς. Το πώς θα συμπεριφερθούν τα μαλλιά δεν εξαρτάται από την περιοχή στην οποία τα βάζουμε, εξαρτάται από την περιοχή από την οποία τα πήραμε τα μαλλιά αυτά. Επομένως, από τη στιγμή που τα έχουμε πάρει από μια περιοχή όπου τα μαλλιά δεν πέφτουν ποτέ, αυτά όπου και να τα βάλουμε δεν θα πέσουν ποτέ. Όσο και αν αυτό σε μερικούς ακούγεται περίεργο. Θα διατηρήσουν τις ιδιότητες που είχαν από την περιοχή που τα πήραμε. Αυτά λοιπόν τα παίρνουμε και τα βάζουμε στην μπροστινή περιοχή. Στην περιοχή στην οποία θέλουμε να βάλουμε μαλλιά, εκεί που έχουμε απώλεια μαλλιών. Είναι σαν ένα φυτό. Το παίρνεις, έχεις ένα ανθεκτικό φυτό, ένα φυτό που είναι ανθεκτικό στην ξηρασία και πας και το βάζεις σε ένα χωράφι όπου ξεραθήκαν τα μαλλιά, τα φυτά λόγω ξηρασίας. Επειδή λοιπόν ξεραθήκανε ήταν ευαίσθητα αυτά τα φυτά, όταν βάλεις ένα ανθεκτικό στην ξηρασία φυτό στο συγκεκριμένο χωράφι, αυτό θα παραμείνει. Κάπως έτσι. Βλέπουμε τώρα το βίντεο για το πώς ξεκινάει η διαδικασία, πώς γίνεται. Ναι, εδώ στην αρχή κάνουμε τοπική αναισθησία λοιπόν, βάζουμε τοπικό αναισθητικό. Βλέπουμε ξυρισμένο το... Εδώ είναι η τεχνική Huey, στην τεχνική Huey το κόβουμε πάρα πολύ κοντό το μαλλί. Υπάρχει και η τεχνική Strip, την οποία θα αναφέρουμε. Στην τεχνική Huey λοιπόν, κάνουμε στην αρχή τοπικό αναισθητικό, γίνεται με τοπική αναισθησία όπως τον οδοντίατρο, όπως κάνει ο οδοντίατρος, έτσι, και μετά με ένα ειδικό μηχάνημα παίρνουμε μία-μία τις ρίζες των τριχών. Εδώ αφαιρούμε τις τρίχες, αυτή λέγεται τεχνική Huey. Αφαιρούμε μία-μία τις ρίζες των τριχών. Το κάθε μόσχευμα, αυτό που παίρνουμε λέγεται μόσχευμα, μπορεί να περιέχει 1, 2, 3 ή 4 τρίχες. Εδώ πέρα είναι το μπροστινό μέρος του κεφαλιού, στο οποίο θα βάλουμε μαλλιά, κάνουμε πάλι τοπική αναισθησία και αφότου κάνουμε την τοπική αναισθησία,
Μετά κάνουμε κάποιες υποδοχές, δηλαδή κάνουμε κάποιες μικρές τρυπούλες στο σημείο αυτό, μέσα στις οποίες θα φυτέψουμε, να το πω έτσι, θα φυτέψουμε τις ρίζες. Έτσι, αυτές γίνονται πάλι με ένα ειδικό εργαλείο, με συγκεκριμένο τρόπο. Είναι πολύ σημαντικό το πώς θα γίνουν αυτές οι υποδοχές και κάνουμε λοιπόν τις τρυπούλες αυτές με συγκεκριμένη κατεύθυνση, γιατί την κατεύθυνση την οποία θα δώσουμε, από την κατεύθυνση που θα δώσουμε θα εξαρτηθεί και η κατεύθυνση που θα έχουν τα μαλλιά μετά. Και μετά μπαίνουν τα μοσχεύματα, αυτά που βλέπετε εδώ πέρα, και μπαίνουν με μια ειδική λαβίδα. Υπάρχουν και κάποιες συσκευές όπως το τσόι κλπ, τα οποία τοποθετούν τα μοσχεύματα. Εδώ βλέπετε μια τοποθέτηση με λαβίδα. Μπαίνουν λοιπόν μπαίνουν τα μοσχεύματα στα σημεία που είχαν γίνει πριν οι υποδοχές, σε αυτές τις τρυπούλες. Είναι πολύ εξειδικευμένη δουλειά, γίνεται από εξειδικευμένα άτομα, και πολύ λεπτομερής και πολύ ακριβώς λεπτομερή. Αφού τελειώσουμε λοιπόν, πηγαίνει στο σπίτι του το άτομο αυτό. Όπως είπαμε, γίνεται με τοπική αναισθησία η διαδικασία, δεν πονάει, δεν έχει κάποιο πόνο. Είναι μια δουλειά όπως πάει στον οδοντίατρο κανείς και κάνει, αν και η λέξη οδοντίατρος ακούγεται λίγο άσχημα, αλλά τέλος πάντων εκείνη τη στιγμή συζητάμε, μιλάμε, δεν είναι κάτι. Πόσο διαρκεί η διαδικασία? Η διάρκεια της διαδικασίας εξαρτάται από το μέγεθος του προβλήματος και από τη μέθοδο που θα χρησιμοποιήσουμε. Κυμαίνεται από 2,5 έως 4,5 ώρες, κάπου εκεί κυμαίνεται, ανάλογα πάντα με το μέγεθος του προβλήματος. Ας μιλήσουμε λίγο για τις μεθόδους. Αναφέρατε τη μέθοδο STRIP και τη μέθοδο FUE. Βεβαίως. Εδώ για παράδειγμα, ναι, η μέθοδος STRIP, τι είναι? Εδώ για παράδειγμα βλέπουμε τη μέθοδο STRIP. Τι κάνουμε? Παίρνουμε ένα μέρος από το τριχωτό της κεφαλής, το βλέπουμε εδώ πέρα, έτσι, παίρνουμε ένα μέρος. Σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε τα μαλλιά δεν έχουν κουρευτεί, ακριβώς, δεν τα κόβουμε κοντά. Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα της μεθόδου STRIP, ότι δεν χρειάζεται να κόψουμε τα μαλλιά πολύ κοντά. Και κατόπιν, και εδώ έχουμε πάρει το μόσχευμα, βλέπετε, δεν μένει κάποιο κενό. Υπάρχει ένα ράμα μέσα, κάτω από τα μαλλιά, αλλά όμως δεν φαίνεται κάτι αμέσως μετά. Εδώ, αφού έχουμε πάρει το μόσχευμα, γίνεται ο διαχωρισμός των μικρομοσχευμάτων. Βλέπετε εδώ τα μικρομοσχεύματα. Έχουν μέσα 1, 2, 3 ή 4 ρίζες τριχών. Γίνονται μετά οι υποδοχές. Όπως είπαμε και προηγουμένως, γίνονται κάποιες μικρές τρυπούλες, στις οποίες μέσα θα πάμε να βάλουμε τα μοσχεύματα, δηλαδή τις ρίζες αυτές των τριχών. Έχει μεγάλη σημασία. Εδώ βλέπουμε τις υποδοχές που έχουν γίνει, ή μπορεί να γίνει και στο πίσω μέρος του κεφαλιού, το βλέπουμε εδώ πέρα, αναλόγως που υπάρχει το κενό. Πολλά άτομα ενοχλούνται από το πίσω μέρος περισσότερο παρά από το μπροστά. Αφότου λοιπόν κάνουμε αυτές τις τρυπούλες, οι οποίες πρέπει να είναι με συγκεκριμένο τρόπο, είναι σημαντικό το πώς γίνεται, δεν είναι τυχαίο, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Αρχίζουμε μετά και τοποθετούμε πάλι τα μοσχεύματα. Η διαδικασία της τοποθέτησης των μοσχευμάτων είναι ίδια με τη μέθοδο FUE. Δηλαδή η διαφορά μεταξύ της μεθόδου STRIP και της μεθόδου FUE δεν είναι η τοποθέτηση, είναι η λήψη, είναι ο τρόπος λήψης. Η τοποθέτηση γίνεται ακριβώς πάντα με τον ίδιο τρόπο. Επομένως, αφού τα τοποθετήσουμε, δεν τα στερεώνουμε με κάτι, αυτά κολλάνε μόνα τους στο συγκεκριμένο σημείο. Χρειάζεται βέβαια μια προσοχή στις επόμενες 2 μέρες για να μην τριφτεί η περιοχή και φύγουν τα μοσχεύματα αυτά. Χρειάζεται μια ιδιαίτερη προσοχή και αφότου λοιπόν κολλήσουν, τα βάζουμε εκεί, κολλάνε μόνα τους, το άτομο αυτό μπορεί να φύγει και να πάει στο σπίτι του κανονικά, συνεχίζει τις δραστηριότητες του, λίγο ήρεμα βέβαια για την ίδια μέρα, δεν θα πάει να κάνει γυμναστική, έντονες δραστηριότητες κλπ. Και σιγά σιγά μετά αρχίζει ο χρόνος αποθεραπείας. Ποια είναι τα υπέρ και τα κατά κάθε μεθόδου, δηλαδή πώς επιλέγουμε ποια η μέθοδος είναι καλύτερη για το περιστατικό που έχουμε μπροστά μας? Αυτό είναι πολύ σωστό να το αναφέρουμε, διότι πρέπει να ξέρουμε, εδώ βλέπουμε πάντα πώς είναι σε σκίτσο τη μέθοδο STRIP, θα πρέπει, είπαμε το τμήμα από το τριχωτό, κλείνουμε, δεν μένει κάποιο κενό, είναι σημαντικό να το πούμε, όπως είδαμε πριν και στο βίντεο, δεν μένει κάποιο κενό στην περιοχή, γιατί πολλοί μου το ρωτάνε αυτό. Με ρωτήσατε για τα υπέρ και τα κατά και πώς επιλέγουμε. Ακριβώς.
Τα υπέρ και τα κατά, Τη μέθοδο. πώς επιλέγουμε τη μέθοδο. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι καμία μέθοδος δεν είναι πανάκια. Δεν υπάρχει κλειδί που ξεκλειδώνει όλες τις κλειδαριές. Επομένως, κάθε άτομο έχει ένδειξη για συγκεκριμένη μέθοδο. Το λέω αυτό γιατί πάλι συζητώντας με κάποια άτομα μου έρχονται και μου λένε θέλω αυτή τη μέθοδο γιατί είναι η καλύτερη. Δεν υπάρχει καλύτερη και χειρότερη μέθοδος. Υπάρχει κατάλληλη, πιο κατάλληλη για ένα συγκεκριμένο άτομο και λιγότερο κατάλληλη για ένα συγκεκριμένο άτομο. Εγώ στα περιστατικά που κάνω είναι περίπου μισά-μισά. Στα μισά κάνουμε μέθοδο strip, στα μισά κάνουμε μέθοδο Huey, αναλόγως ποια είναι η κατάλληλη μέθοδος. Φυσικά παίζει ρόλο και η επιθυμία ενός ατόμου. Αν ένα άτομο επιθυμεί μια συγκεκριμένη μέθοδο, ή θα κρίνεται εμπειρικά δηλαδή, βλέποντας το άτομο, ποια θεωρείται ότι Βεβαίως. θα του φέρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Εγώ θα κάνω μια σύσταση ότι ξέρεις, εγώ συστήνω τη συγκεκριμένη μέθοδο, γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο, και από εκεί και πέρα, εάν ένα άτομο θέλει μια οπωσδήποτε συγκεκριμένη μέθοδο, ευχής έργων είναι να είναι και κατάλληλος για αυτή τη μέθοδο. Εάν έχει κάποια μειονεκτήματα πάνω του, του λέμε ότι ξέρεις, ναι, μπορούμε να την κάνουμε, αλλά θα έχεις αυτά και αυτά και αυτά τα μειονεκτήματα. Για παράδειγμα, σε πολύ σπαστό μαλλί, η μέθοδος Huey, δηλαδή αυτό που παίρνουμε ένα-ένα, έχει απώλειες. Χάνονται. Γιατί η ρίζα είναι σπαστή και μέσα στο δέρμα, επομένως όπως μπαίνει το εργαλείο αυτό, σίγουρα κάποιες ρίζες θα τις τραυματίσει. Άρα, εκεί υπάρχει ένα μειονέκτημα ότι θα υπάρξει κάποια απώλεια στα τριχοθυλάκια αυτά. Άλλο παράδειγμα, ένας άνθρωπος μπορεί να θέλει να κουρεύει τα μαλλιά του πάρα πολύ κοντά πίσω. Σε αυτό το άτομο έχει ένδειξη μέθοδος Huey, δηλαδή το να πάρουμε ένα-ένα τα τριχοθυλάκια, διότι στη μέθοδο strip θα φαίνεται κάποιο σημαδάκι. Όσο καλά και να κάνουμε τη σειραφή, αν κάποιος πιάσει και ξυρίσει το κεφάλι του, θα φαίνεται κάποιο σημάδι στο σημείο αυτό. Αν μπορούμε να δούμε πάλι την καρτέλα που ήταν οι δύο μέθοδοι strip και Huey συγκριτικά, μπράβο, να μας πείτε έτσι λίγο πιο Βλέπουμε αναλυτικά. εδώ, είναι μια συγκριτική καρτέλα. Η μέθοδος Huey είναι αυτή στην οποία είπαμε παίρνουμε ένα-ένα τα μοσχεύματα και είναι στη δεξιά μεριά της οθόνης. Εδώ βλέπουμε καταρχάς πρέπει να κουρέψουμε πάρα πολύ κοντό το μαλλί. Μερικά άτομα μου λένε δεν θέλω Huey γιατί δεν μπορώ να κυκλοφορήσω μετά τις επόμενες μέρες με πολύ κοντό το μαλλί. Το ένα μειονέκτημα είναι, η μία διαφορά είναι αυτή. Έτσι, αν κάποιος δεν θέλει να το κουρέψει πολύ κοντό θα πρέπει να κάνει strip. Το άλλο πλεονέκτημα είναι στη μέθοδο Huey ότι ένας είπαμε μπορεί να κουρεύει πάρα πολύ κοντά τα μαλλιά του. Αντίθετα, επίσης η μέθοδος Huey έχει λιγότερο πόνο με τα εγχειρητικά. Δεν έχει τόσο πόνο, αν και στη strip έχουμε βρει κατάλληλες τεχνικές με τις οποίες κάνοντας δεν έχουμε ιδιαίτερο πόνο μετά. Όμως και με παυσίπονα. Και με παυσίπονα αντιμετωπίζεται. Όμως σε γενικές γραμμές θα λέγαμε ότι η μέθοδος Huey είναι πιο ανώδυνη σε σχέση με τη μέθοδο strip. Έτσι. Απ' την άλλη πλευρά όμως, είπαμε ένα άτομο που έχει για παράδειγμα κατσαρό μαλλί, έχει πολύ σγουρό μαλλί, θα έχει μεγάλες απώλειες με τη μέθοδο Huey. Πάλι στεκόμενος στις απώλειες, η μέθοδος Huey σε κάποια άτομα έχει πιο πολλές απώλειες από τη μέθοδος strip, γιατί είναι πιο τυφλή μέθοδος, ενώ η μέθοδος strip, στη μέθοδο strip βλέπουμε τη ρίζα τη στιγμή που την διαχωρίζουμε, άρα πάμε με περισσότερη ακρίβεια. Θέλω να πω με αυτό ότι δεν υπάρχει καλύτερη και χειρότερη μέθοδος. Υπάρχει πιο κατάλληλη και λιγότερο κατάλληλη. Ένας άνθρωπος, για παράδειγμα, που θα έρθει και έχει ίσιο μαλλί και μου πει ότι ξέρεις, εγώ θέλω να το κουρεύω πάρα πολύ κοντά, θα του συστήσω σε αυτόν τον άνθρωπο να κάνει μέθοδο Huey. Σε ένα άτομο το οποίο έρχεται, έχει σγουρό μαλλί, μου λέει ότι δεν με πειράζει, ούτως ή άλλως ποτέ δεν θα τα κόψω κοντά τα μαλλιά μου, που θέλει μεγάλο αριθμό μοσχευμάτων. Εκεί μπορεί να κάνουμε μέθοδο strip, να συστήσω μέθοδο strip. Σε κάποια άτομα μπορεί να συστήσω συνδυασμό των δύο. Να γίνουν ταυτόχρονα και οι δύο μέθοδοι. Για να μπορέσουμε να έχουμε ακόμα μεγαλύτερο αριθμό μοσχευμάτων. Επομένως, ή ένα άτομο που έχει κάνει πολλές Huey μπορεί να μην έχει πλέον ένδειξη για μέθοδο Huey. Ή ένα άτομο που έχει κάνει πολλές strip μπορεί να έχει μέθοδο για Huey. Άρα είναι και οι δύο μέθοδοι που μπορούν να επαναληφθούν. Μπορούν να επαναληφθούν, βεβαίως. Όσο υπάρχει. Βεβαίως, για να επιτύχουμε. Όσο υπάρχει δότρια περιοχή. Η επανάληψη εξαρτάται από την επιθυμία του ίδιου του ατόμου. Εγώ προσπαθώ πάντα να είναι κάποιος ευχαριστημένος κάνοντας μία φορά. Ο στόχος μας είναι να κάνει μία φορά και να είναι ευχαριστημένος. Από εκεί και πέρα, κάποια άτομα όμως
αισθάνονται ότι η διαδικασία ήταν κάτι που ήταν πιο εύκολο από ό,τι το φανταζόντουσαν, ότι δεν έχουν πρόβλημα. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Όχι, εντάξει. Όχι, σε αυτή την περίπτωση δεν είναι ο εχθρός του καλού το καλύτερο. Κάνουμε λοιπόν, σε αυτά τα άτομα μπορεί να έρθουν ή για να κάνουν μια περαιτέρω πύκνωση, για να πυκνώσουμε ακόμα περισσότερο, να βάλουμε μοσχεύματα και ανάμεσα να αυξήσουμε την πύκνωση, ή να κάνουμε σε ένα άλλο σημείο. Να κάνουμε μια περιοχή την οποία πιθανόν δεν κάναμε την πρώτη φορά. Πολλά από αυτά τα άτομα μπορεί να έρθουν μετά από 10 χρόνια. Στα 10 χρόνια αυτά η τριχοφυΐα τους, η πτώση μπορεί να έχει εξελιχθεί, να έχουν πτώσει σε κάποια άλλα σημεία, οπότε να θέλουν να συμπληρώσουν και σε κάποια σημεία ή να ενισχύσουν τα προηγούμενα, αυτά που κάναμε πριν. Με λέιζερ γίνεται μεταμόσχευση. Υπάρχει ένας μύθος για το λέιζερ στη μεταμόσχευση μαλλιών. Είχε χρησιμοποιηθεί καμιά 20 ετία πριν το λέιζερ. Έκανε εντύπωση ότι ναι, τώρα το κάνουμε με λέιζερ κλπ. Και μετά εγκαταλείφθηκε γιατί τα αποτελέσματα δεν ήταν καλά. Αυτή τη στιγμή κανένας που ασχολείται σοβαρά με τη μεταμόσχευση μαλλιών δεν κάνει μεταμόσχευση μαλλιών με λέιζερ γιατί έχει σοβαρά μειονεκτήματα. Πολλοί καμιά φορά το λένε για λόγους εμπορικούς, για να ακουστεί πιο ωραία κλπ. Αλλά δεν έχει ένδειξη για ποιο λόγο, να σας εξηγήσω κιόλας. Διότι το λέιζερ κάνει και λίγο κάψιμο στο σημείο αυτό. Επειδή λοιπόν όταν μπαίνει το μόσχευμα θέλουμε μια απευθείας επαφή με τον τριγύρο ιστό, να μην παρεμβάλλεται καμένος ιστός ακριβώς. Εάν έχουμε καμένο ιστό, τότε θα υπάρξει μεγάλη απώλεια στα τριχοθυλάκια και γι' αυτό το λόγο κανένας που ενδιαφέρεται για το σωστό αποτέλεσμα δεν κάνει μεταμόσχευση μαλλιών με λέιζερ πλέον. Τι πυκνότητα μπορούμε να πετύχουμε? Μπορούμε να πετύχουμε μια αρκετά καλή πυκνότητα, μια πολύ ικανοποιητική πυκνότητα, όμως το άτομο που κάνει τη μεταμόσχευση θα πρέπει να γνωρίζει ότι δεν μπορεί να επιτύχει την τέλεια πυκνότητα. Δεν μπορεί να επιτύχει να έχει τα μαλλιά που είχε όταν ήταν 15 χρονών. Αυτό είναι κάτι το οποίο το εξηγούμε πάντα. Πρέπει να υπάρχουν ρεαλιστικές προσδοκίες. Δεν πρέπει κανείς να υπερβάλλει στις προσδοκίες του. Αυτό το μαλλί που θα έχουμε θα έχει μια ικανοποιητική πυκνότητα, αλλά δεν μπορεί να είναι το πάρα πολύ πυκνό μαλλί. Τώρα από εκεί και πέρα, μερικοί βέβαια έχουν τη διάθεση και ξανακάνουν δεύτερη, τρίτη φορά μεταμόσχευση μαλλιών και αυξάνουν την πυκνότητα και φτάνουν σε ένα αρκετά πυκνό μαλλί. Όμως θα επαναλάβω για μία ακόμα φορά ότι τα μαλλιά της μεταμόσχευσης μαλλιών δεν μπορεί να είναι τόσο πυκνά όσο ενός εφήβου ή όσο είναι το μαλλί σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα, που συνήθως είναι πάρα πολύ πυκνό. Μετά τη διαδικασία μας είπατε ότι κανείς πάει στο σπίτι του, είναι μια διαδικασία κάποιων λίγων ωρών, γίνεται σε μια συνεδρία, δεν χρειάζεται να έρχεται κάποιες συνεχόμενες φορές για κάποιο διάστημα το άτομο. Μετά πάει στο σπίτι του, οι δραστηριότητες του, μας είπατε γυμναστήριο να αποφύγει για τι διάστημα? Γυμναστήριο να το αποφύγει, συνήθως λέμε για καμιά εβδομάδα περίπου, να αποφύγει το γυμναστήριο. Εμφανίζεται στο περιβάλλον του. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε. Εξαρτάται πού θα γίνει, σε ποια περιοχή γίνεται η μεταμόσχευση μαλλιών. Όταν κάνουμε μεταμόσχευση μαλλιών στο πίσω μέρος του κεφαλιού, μπορεί να εμφανιστεί στο περιβάλλον του και την ίδια μέρα ακόμα και να μην φαίνεται τίποτα ή έστω την επόμενη μέρα. Όταν κάνουμε όμως μπροστά, εξαρτάται κατά πόσο μπορεί να καλύψει με τα ήδη υπάρχοντα μαλλιά την περιοχή στην οποία κάναμε μεταμόσχευση μαλλιών. Εάν δεν μπορεί να την καλύψει, δεν θα είναι παρουσιάσιμος, διότι θα έχει κάποια κακαδάκια στο σημείο αυτό. Ο οργανισμός κάνει κάποια κακαδάκια. Τα κακαδάκια αυτά ξεραίνονται, φαίνονται κάπως, επομένως δεν είναι για ένα άτομο που δουλεύει σε κλειστό χώρο. Μπορεί φορώντας ένα καπέλο να κυκλοφορήσει? Μπορεί βεβαίως φορώντας ένα καπέλο να κυκλοφορήσει, αλλά δεν σημαίνει ότι όλα τα άτομα μπορούν να κυκλοφορούν με καπέλο στο περιβάλλον εργασίας τους. Αυτός που δουλεύει σε κλειστό χώρο δεν μπορεί να είναι με ένα καπέλο. Αυτός που δουλεύει σε ανοιχτό χώρο, ναι, μπορεί να κυκλοφορεί με ένα καπέλο. Μερικές φορές βέβαια γίνεται επίσης τις αμέσως επόμενες μέρες κάποιο πρίξιμο εδώ στο μέτωπο. Επομένως αυτό δεν καλύπτεται με το καπέλο και θα πρέπει το άτομο αυτό να το γνωρίζει. Άρα το πόσο καιρό χρειάζεται για να μπορέσει να εμφανιστεί στο περιβάλλον του εξαρτάται από το πού θα κάνει τη μεταμόσχευση μαλλιών, σε ποια περιοχή και το τι δουλειά κάνει. Ένα άτομο το οποίο δεν μπορεί να φοράει καπέλο και ένα άτομο το οποίο θα κάνει μεταμόσχευση μαλλιών στο μπροστινό μέρος θα πρέπει να υπολογίζει καμιά 15 μέρες περίπου
για να μπορέσει να εμφανιστεί στο περιβάλλον του. Εάν μπορέσει με κάποιο τρόπο να το καλύπτει, με τα υπόλοιπα μαλλιά να το καλύπτει, ή με καπέλο ή με κάτι τέτοιο, ή με κουβρέ, με αυτό το, όπως το λένε, το topic, μια σκόνη κλπ. Αυτά τα άτομα μπορούν να εμφανιστούν και νωρίτερα στο περιβάλλον τους. Μάλιστα. Υπάρχει κατάλληλη εποχή ή ακατάλληλη εποχή για τη μεταμόσχευση μαλλιών? Μπορεί να γίνει όλες τις περιόδους του χρόνου? Μπορεί να γίνει οποιαδήποτε εποχή του χρόνου. Με όποια μέθοδο και αν είναι. Με όποια μέθοδο και να είναι, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός όσον αφορά στην εποχικότητα του θέματος. Και πότε βλέπει κανείς τα μαλλιά να βγαίνουν? Αυτά τα μαλλιά με το που μπαίνουν, γίνεται η διαδικασία. Μετά πώς συμπεριφέρονται το πρώτο διάστημα, δηλαδή τι περιμένει να δει το άτομο? Τι περιμένει να δει? Για καμιά 15 μέρες περίπου θα υπάρχουν κάποια κακαδάκια στην περιοχή. Ναι, αυτά τα ξεραμένα κακαδάκια. Αυτά σε 15 μέρες πέφτουν. Μετά είναι σαν να μην έχει κάνει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα. Ούτε συν ούτε πλην. Ούτε συν ούτε πλην. Ούτε μαλλιά που έχει βάλει, ούτε τίποτε άλλο. Με όποια μέθοδο. Ακριβώς, με όποια μέθοδο είναι σαν να μην έκανε τίποτα. Αυτό παραμένει για ένα χρονικό διάστημα περίπου 2,5 μηνών ακόμα. Και στους 3 μήνες από την ημέρα που κάναμε τη μεταμόσχευση αρχίζουν να βγαίνουν τα καινούρια μαλλιά. Αυτά βγαίνουν σιγά σιγά, δεν βγαίνουν απότομα. Βγαίνουν σιγά σιγά. Πολλοί το θέλουν αυτό, γιατί δεν θέλουν μια απότομη αλλαγή, επομένως τους αρέσει το ότι βγαίνουν σιγά σιγά, και η ολοκλήρωση του αποτελέσματος γίνεται περίπου στο 8μηνο ή και χρόνο καμιά φορά, αναλόγως στην περίπτωση. Μάλιστα. Και αυτά τα μαλλιά με τι ταχύτητα μεγαλώνουν? Μεγαλώνουν όπως μεγαλώναν πριν, τα βάφουμε, τα κουρεύουμε, τα λούζουμε όπως πριν, ή θέλουν κάποια ειδική μεταχείριση? Τα μαλλιά αυτά μεγαλώνουν κανονικά όπως θα μεγάλωναν στην περιοχή από όπου τα πήραμε. Όπως θα μεγάλωναν στο πίσω μέρος του κεφαλιού. Δηλαδή θα μεγαλώσουν με την ίδια ταχύτητα που θα μεγάλωναν, θα έχουν την ίδια ανθεκτικότητα, τα κουρεύουμε φυσικά κανονικά, τα λούζουμε κανονικά, όπως στην περιοχή από που τα πήραμε, ό,τι θα κάναμε στην περιοχή από που τα πήραμε. Όταν θα ήταν να ασπρίσουν τα μαλλιά εκεί, θα ασπρίσουν και βάζοντας τα μπροστά. Άρα, ακόμη και ναι, αυτό. ακόμα και αυτό. Θα συμπεριφερθούν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Θα μεγαλώνουν με την ίδια ταχύτητα, θα έχουν το ίδιο πάχος. Και θα μείνουν για πάντα. Και θα μείνουν για πάντα τα μαλλιά αυτά, φυσικά. Μάλιστα. Βεβαίως. Ας κάνουμε σε αυτό το σημείο ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο πάλι κοντά σας.